Super trap. Σκοτώνω για τον αδερφό μου. Μέσα στο κλαμπ με το κλαμπ μου. Έχουμε έρθει να χαμίσουμε κόλους. Όταν μας είδες, έκανες πως δεν μας είδες. Σπορ, Range Rover, σκάμε με τα στρας. Το κάμε σότς, μες στη γειτονιά. Χτυπάν τα μοτορό. Και δυο τζουριές και φύγες έργο. Super σκάνγκ, τα φύτα κουρεύω. Μες στη γειτονιά τα δίνει ο φρατέλο. Πώς πάνω στην μπλούζα αλλά δεν παίζω πόλο. Νιώθω σαν το King Von γιατί διψάω για μέσα στον δρόμο έχω δουλειές. Για τους εχθρούς μου καλύκες. Αυτό είναι μανιφέστο για τις γειτονιές. Να νόρισμα για στους κάνουν βρωμοδουλειές. Συρμωγμένοι σπρώχνουμε τις αγωνιές. Δεν μπορώ να αλλάξω όσο και να προσπαθώ. Μπλέκει ο αδερφός μου τότε μπλέκω και εγώ. Πόσο είναι το σκορ. Βγαίνετε από το σπίτι σας, πετυχαίνουμε, είναι γκολ. Flying jumping. Δυο αμάξια μες στο πάρκι. Κάνουν προσευχή το ένα για όσους έφυγα νωρίς, ο δρόμος γαμιέται. Κέρια στη Σάντα μου έρτε. Γάμα τα λεφτά, ο σεβασμός δεν πουλιέται.